Απλώστε στα παπλώματα, κουνήστε. Κύριε Μπασκετμπολίτα, παρακαλώ, τι κάνετε εδώ τώρα? Προφωνούμε την προπόνηση του αγώνα του βράδυ. Ναι, είμαστε από τη Universal. Ευχαριστώ. Θα μας πείτε τίποτα γενικά με το άθλημα? Διατηρούμε σε φόρμα, διότι παίρνω πάρα πολύ γάλα, μου αρέσουν όλα πολύ. Παίρνω το πρωί που θα σηκωθώ περίπου, το μπάσκετμπολ θέλει και να έχεις πολύ fine, good φυσική κατάσταση. Μόνο γάλα? Only γάλα. Milk, you know. Yes. Παίρνω το πρωί 7-8 ποτήρια, μερικές φορές και 9 ποτήρια άλλα. Μετά μου αρέσει πολύ. Πριν πάω στην προπόνηση, πάλι πίνω με 3-4 ποτήρια άλλα, να είμαι πάλι σε φόρμα. I'm in. Γιαουρτάκια, τίποτα? Καμιά φορά ξεχνάω γάλα, παίζει και το παίρνω γιαούρτι. Μάλιστα. Και πόσο καιρό παίζετε το μπάσκετμπολ? Μπάσκετμπολ, αφού εγώ γεννήθηκα, πολύ παίζω μπάσκετ με τη μάνα μου, γιατί η μάνα μου ήταν πολύ στην Γαλλία. Και εγώ μπασκετμπολίστρια. Εκγενετής δηλαδή μπασκετμπολίστας. Ναι, και χτύπησε την μπάλα δύο φορές στην κοιλιά, γι' αυτό έχω βγει. Και να πω τα αλήθεια, πάμε στην προπόνηση, πολύ αυστηρό προπονητή μας, πολύ βρίζει εμάς, ηλίθιο. Μας βρίζει και εμείς βρίζουμε από προπονητή από μέσα μας. Είναι η άμυλα. Άμυλα υπάρχει γιατί το αθλητισμό το άμυλα που φοράμε το μπάσκετμπολ. Μετά όλο το μυστικό, φυσική κατάσταση όλα αυτά, παίρνω πολύ άλλα.